εκεί, έλα. Πάρει και αυτή τώρα. Τη βάλει την έλευτα από πίσω της πρώτης. Πώς θα το παραπώνω ρε. Πώς τι γίνεται ρε. Έχει την γρήγορα πια. Α, μπράβο. Τώρα έγινε δουλειά. Έτσι. Τράβα τώρα. Τράβα και αυτή την τρισιά κόντρα να μην φύγει τη σκάλα. Δεν να φύγει τη σκάλα Κατέβα. Τι πας από την έντρο. Εσύ τώρα μπορείς να τραβήσεις την έντρο. Μία και έξω τράβα το. Έλα. Περίμενε. Θέλω και χειροκρότημα στο τέλος μόλις κατηβεί. Όλα θα σου άρεσε. Και υπεύθυνη δήλωση με τα ονόματα. Και να μας και πίσω τα τώρα. Κάνα 50 είναι σίγουρα. Κάνα 50 θα είναι σίγουρα. Έλα βγάλ' τώρα το καημένο. Μιλάμε και η πρώτη διάσωση γυριού. Εδώ είμαστε εμείς εδώ μισή ώρα και. Εδώ μπορεί να έχει πάνω από καμιά ώρα. Δεν είναι, την ώρα που ανέβαινα εγώ δεν ήταν. Θα το βλέπεις. Εμείς όταν ανέβαινα. Εκεί κάτι που την ώρα κατέβαινε. Έλα, άντε. Άστρε, κατεβήκε το γάζ κάτω του σκηνή. Άμα φύγει το ζωντανό, δεν ψάξεις να το βρεις μαλάκα. Ας το έβγαλε μόνο του. Το έβγαλε. Τι κουτάρε πάλι καρέ. Άστρε, χαρεί τώρα. Άμα δες ξανακριβώ.